Είμαστε άοπλοι. Είμαστε άοπλοι. Είμαστε άοπλοι. Με το Πολυτεχνείο ήρθε ο Φρυδάς και η Χούντα Ιππαντίο. Είπαμε θα ζήσουμε τη δημοκρατία. Ήρθε και ο Αντρέας και μας έδωσε τα τρία. Άιντε κι ακόμα εγώ να βρω, να το εμπιστευτώ, να πάω να ψηφίσω. Έλα Χριστέ και Παναγιά και δώσε ευλογιά και λεφτά. 300 είναι μέσα στη Βουλή, δεν μας υπολογίζουν και πολύ. Κι όλο μπροστάνε, κι όλο πουλάνε, μέσα στο ψέμα μια ζωή. Και κοίτα κάτι κατάκ, στον κορυδαλό όλοι πρέπει να πάνε. Τζο Χατζόπουλος does first, κι όλοι οι άλλοι ρέτοι τον ακολουθάνε. Φέραν το ψηλό, κατέμει απ' την Κρήτη. Δεν άρχισε πολύ, μας έκλεισε το σπίτι. Ήρθε και ο Ελιάς, μας είπε παβάντες. Μπείτε Σοφοκλέους και όλοι με τις πάντες. Άιντε και βγαίνει και ο Χοντρός από το πουθενά κι αυτός πρωθυπουργός. Έλα και παίρνει τα λεφτά, τα ρίχνε όλα στεργά, τα Ολυμπιακά. 300 είναι μέσα στη Βουλή, δεν μας υπολογίζουν και πολύ. Κι όλο μπροστάνε, κι όλο πουλάνε, μέσα στο ψέμα μια ζωή. Και κοίτα κάτι κατάκ, στον κορυδαλό όλοι πρέπει να πάνε. Τζο Χατζόπουλος does first, κι όλοι οι άλλοι ρέτοι τον ακολουθάνε. Μέσα και ο Γιωργάκης σε κοντά στη λύση. Υπάρχουνε λεφτά, μα έφερε την κρίση. Να και ο Σαμαράς μαζί και ο Βενιζέλος. Τότε καταλάβαμε πως έφτασε το τέλος. Άιντε από τα δεξιά, το πάμε πάλι κέντρο και αριστερά. Ήρθε κι Αλέξης να μας σώσει, δεν το περίμενε κανείς να μας προδώσει. 300 είναι μέσα στη Βουλή, δεν μας υπολογίζουν και πολύ. Κι όλο μπροστάνε, κι όλο πουλάνε, μέσα στο ψέμα μια ζωή. Και κοίτα κάτι κατάκ, στον κορυδαλό όλοι πρέπει να πάνε. Τζο Χατζόπουλος does first, κι όλοι οι άλλοι ρέτοι τον ακολουθάνε. Τράκοσι είναι μέσα στη Βουλή, δεν μας υπολογίζουν και πολύ. Κι όλο μπροστάνε, κι όλο πουλάνε, μέσα στο ψέμα μια ζωή. Και κοίτα κάτι κατάκ, στον κορυδαλό όλοι πρέπει να πάνε. Τζο Χατζόπουλος does first, κι όλοι οι άλλοι ρέτοι τον ακολουθάνε.